Κάτα, έλα, σου πρέπει να τη φούγεις. Είναι φλόρος. Τι κάνεις ρε? Hey you! Εσύ είσαι μαμά. Ναι, εσύ. Τι? Πάντα σε δίνουν τα παιδιά από το σχολείο. Ναι. Όλοι σε κοροϊδεύουν. Ναι. How to be γαμιάς is a DVD for you. Περιέχει μαθήματα στα οποία μέσα σε πολύ λίγο χρόνο θα μπορώ να σε κάνω γαμιά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρει ένας γαμιάς είναι πώς να τρώει μπισκότα. Ένας γαμιάς τρώει τα μπισκότα σαν γαμιάς. Κόλλει και τα λέει. Και όχι σαν φλωρός. Ωραία είναι. Ευχαριστούμε, Περικάρπιε. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να ξέρει ένας γαμιάς είναι πώς να παλεύει. Σίγουρα πάνω, πώς παλιάτας. Το τρίτο πράγμα που θα πρέπει να ξέρει ένας γαμιάς είναι πώς να χορεύει. Music, please. Όπα, μουσική έχει. Θα δεις. Το τέταρτο πράγμα που ξέρει ένας γαμιάς είναι να βρίζει. Ρε πουτάνα ζυγέ, γαμώ το σόλ σου, γαμώ τη γιαγιά σου. Θα σου βάζω και πάλι στον κόλλο και θα κάνεις τύχη ρε μαλλιοπή, ναι. Θα σου βάλω το μουνί της μάνας σου εκεί που ξέρεις. Θα σου κάνω τον κόλλο, να, θα σου βάλω ένα κανόνι και θα καθάσεις τις μπάλες. Θα μου την είπες πάει μου και φίλες, θα μου την κάνεις εγώ να καφές. Μου τα λαγιές, αν ακολουθείς συμβουλές μας, θα γίνεται κάπως έτσι. Θα δεις το μουνί μου έτσι, σε καλά, σε καλά, μου κλάσεις, τι, σε καλά, κάνε φίλα, κάνε φίλου. Είμαι νύχια εγώ. Ξέρω πως μα με γάμιας. Δεν μπορεί να μην είσαι γάμιας.